Εσύ γνώριζες ότι πολλά από τα μοντέλα της Βιοκαρπέτ έχουν πάρει τα ονόματά τους από κάποιες περιοχές του εξωτερικού? Πάμε να δούμε μερικά από αυτά. Και θα ξεκινήσουμε από το μοντέλο που ονομάζεται Λισβόα, το οποίο φυσικά, όπως εύλογα καταλαβαίνουμε, είναι η Λισαβόνα, που δεν είναι άλλη από την πρωτεύουσα της Πορτογαλίας. Η σειρά Λισβόα αποτελεί μια super minimal μοντέρνα σειρά, η οποία κινείται στους τόνους του γκρι, του μπέζ, του εκρού και του γκρι ανθρακί, αλλά και του μαύρου, όμως υπάρχουν και μερικές εξαιρέσεις, όπου θα βρούμε και κάποια πολύχρωμα χαλιά, εάν θέλουμε να δώσουμε μια έξτρα πινελιά και ζωντάνια στο χώρο μας. Νούμερο 2 και πολύ αγαπημένο είναι το μοντέλο Caribbean. Αποτελεί μια σούπερ απαλή σειρά με ταξένια υφής, είναι αλέκιαστα και σκουπίζονται άψογα. Η Καραϊβική είναι η περιοχή που περιλαμβάνει την Καραϊβική θάλασσα και το αρχιπέλαγος Λουκάγιαν, που είναι ένα σύμπλεγμα πολλών τροπικών νησιών και εκτείνεται από το Μεξικό μέχρι τη Βενεζουέλα. Τι ωραία θα ήταν να ήμασταν τώρα κι εμείς εκεί. Για να δούμε μερικά σχεδιάκια από τα υπέροχα χαλιά Caribbean. Ένα από τα πολύ αγαπημένα μας μοντέλα σε πιστή απομίμηση από χειροποίητα χαλιά με χειροποίητο κροσάκι είναι το μοντέλο Maryland. Το μοντέλο αυτό έχει πάρει το όνομά του από μια μεσοατλαντική περιοχή των ΗΠΑ, μια πολιτεία ακόμη καλύτερα που ονομάζεται Maryland. Είναι ένα απίστευτο μοντέλο με πανέμορφα χαλιά και minimal γραμμή πολυμοντέρνα και vintage, τα οποία έχουν παστέλ υπέροχα χρώματα και υπερβολικά απαλό πέλος. Στο νούμερο 4 έχω επιλέξει να σας αναφέρω το μοντέλο Πράγα, το οποίο είναι ένα υπέροχο πολυτελές χαλί της αγαπημένης μας Βιοκαρπέτ με 2 εκατομμύρια κόμπους ανά τετραγωνικό μέτρο και ένα απίστευτα απαλό μεταξένιο πέλος από 100% με τάξη μπαμπού. Το μοντέλο Πράγα είναι φυσικά η αγαπημένη μας Πράγα που βρίσκεται στην Τσεχία και όχι μόνο βρίσκεται στην Τσεχία, είναι και πρωτεύουσά της. Και για το τέλος σας έχω αφήσει ένα από τα πάρα πολύ αγαπημένα μου μοντέλα. Στη θέση 5 σας έχω το μοντέλο Ισφαχάν. Το υπέροχο χαλί Ισφαχάν που βλέπετε και πίσω μου, που βγαίνει σε πάρα πολλά χρώματα. Ραφ, μαύρο, μπορντό, κρέμ. Έχει πάρει το όνομά του από την πόλη Ισφαχάν, η οποία είναι μια πολύ σημαντική πόλη του σημερινού Ιράκ και παλιά πρωτεύουσα της Περσίας. Γράψε μου στα σχόλια αν σου άρεσε το ενημερωτικό βιντεάκι και αν ναι, θα φροντίσω να σου κάνω και άλλα για να μάθεις νέα πράγματα.